Πρόγραμμα καυσίμου αερίου, μάθημα 4. Στο μάθημα αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε χωρίς καμία προσπάθεια το διάγραμμα του καυσίμου αερίου σε περίπτωση που η μελέτη είναι μοντέλο α. Θυμίζουμε το μοντέλο α είναι το μοντέλο της πολυκατοικίας που σημαίνει ότι υπάρχουν μία σειρά από μετρητές αερίου από όπου αναχωρούν κατακόρυφες στήλες που τροφοδοτούν τα διαμερίσματα της πολυκατοικίας. Με απλά λόγια, το μοντέλο α είναι η πολυκατοικία. Βλέπουμε λοιπόν ότι στη φόρμα αυτή επιλέγω την μελέτη μου και αριστερά βλέπω το δέντρο του κτηρίου. Δεξιά μου σχεδιάζεται αυτόματα το διάγραμμα, το κατακόρυφο διάγραμμα του καυσίμου αερίου. Και όπως κάνω κλικ από το ένα διαμέρισμα στο άλλο, το πρόγραμμα μου δείχνει με αυτό το κόκκινο περίγραμμα το αντίστοιχο δωμάτιο. Μπορώ να ζουμάρω σε κάποιο σημείο του σχεδίου, όπως ακριβώς θα έκανα και στο περιβάλλον του AutoCAD. Επιστρέφω στο προηγούμενο. Μπορώ να αλλάξω μία σειρά από παραμέτρους του σχεδίου, όπως είναι το μέγεθος της φόρμας, να αλλάξω δηλαδή το μέγεθος του χαρτιού, π.χ. α1, και να ζητήσω εφαρμογή. Βλέπετε ότι άλλαξε το μέγεθος της φόρμας. Επαναφέρω το α2. Ή μπορώ να ρυθμίσω μία σειρά από αποστάσεις, οι οποίες επεξηγούνται εδώ. Θα κάνουμε ένα απλό παράδειγμα. Θέλω να μεταφέρω αυτή τη γραμμή εδώ, το ψι του πρώτου επίπεδου, αυτή εδώ τη γραμμή, να την μεταφέρω λίγο πιο πάνω, διότι βλέπω ότι έχω χώρο. Άρα λοιπόν το 150 το αυξάνω και το κάνω 160 και κάνω κλικ στο εφαρμογή. Οπότε βλέπετε σχεδιάστηκε όλο πιο πάνω το σχέδιο. Αυτό επίσης που μπορώ να κάνω και είναι πολύ σημαντικό είναι ότι μπορώ αυτό κατευθείαν να το στείλω στον εκτυπωτή. Ή να ζητήσω να το αποθηκεύσω σαν αρχείο AutoCAD στον κατάλογο που προτείνει το default κατάλογο που είναι το drawings του φακέλου Καέριο στο φάκελο της Soft. Και στη συνεχεία το σχέδιο αυτό μπορώ να το ανοίξω με το AutoCAD. Και θυμάμαι όλες αυτές τις αλλαγές που αφορούν το μέγεθος του σχεδίου και τις παραμέτρους να τις αποθηκεύσω.